Τι είναι το High Frequency Trading, HFT? Όπως θα γνωρίζετε προφανώς οι περισσότεροι, παλιότερα οι συναλλαγές οι χρηματιστηριακές γινόταν στο χρηματιστήριο, στην αίθουσα του χρηματιστηρίου, με τη φωνή, φώναζαν οι χρηματιστές εκεί πέρα, ήταν το λεγόμενο Open Cry System. Αυτό το βλέπουμε σε κάτι παλιές ταινίες που γινόταν με αυτόν τον τρόπο, κόσμος πωλής εκεί πέρα που φώναζε πουλάω αυτό, αγοράζω εκείνο σε αυτή την τιμή κτλ. Πλέον φυσικά εδώ και πολλά χρόνια οι συναλλαγές δεν γίνονται έτσι, αλλά γίνονται πλήρως ηλεκτρονικά και τα περιουσιακά στοιχεία πλέον έχουν άλλη μορφή, μετοχές, ομόλογα κτλ. Δεν υπάρχουν σε φυσική μορφή, αλλά και οι συναλλαγές γίνονται όλες ηλεκτρονικά. Τώρα, εφόσον οι συναλλαγές αυτές γίνονται ηλεκτρονικά, ήταν και η ευκαιρία για τους υπολογιστές να παίξουν ένα σημαντικό ρόλο στις αγορές αυτές. Τώρα, το High Frequency Trading βασίζεται σε αλγορίθμους που τρέχουν σε υπολογιστές, οι οποίοι είτε είναι πλήρως αυτόματοι, τρέχουν μόνοι τους, δεν τους επιτηρεί κανένας, ή ημιαυτόματοι, και αυτοί έχουν το χαρακτηριστικό ότι μπορούν να κάνουν τις συναλλαγές πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολλές φορές. Και όταν μιλάω για πάρα πολύ γρήγορα, εννοώ να κάνουν συναλλαγές, να αγοράσουν και να πουλήσουν το ίδιο asset μέσα σε χιλιοστά του δευτερολέπτου, μέσα σε εκατομμυριοστά του δευτερολέπτου, μέσα σε milliseconds. Και όχι μόνο να κάνουν μία τέτοια συναλλαγή μέσα σε milliseconds, αλλά μπορούν να κάνουν δεκάδες, εκατοντάδες ή και χιλιάδες τέτοιες συναλλαγές σε milliseconds. Όλη τους η επιτυχία, γιατί προφανώς για να υπάρχει έχουν επιτυχία, βασίζεται στο γεγονός ότι μπορούν οι υπολογιστές να αξιοποιήσουν, να πάρουν την πληροφορία, να την πάρουν γρήγορα, αστεράκι εδώ πέρα, και να προλάβουν να αντιδράσουν, να αγοράσουν, να πουλήσουν, ή και να αγοράσουν και να πουλήσουν, ή και να πουλήσουν και να αγοράσουν. Τέλος πάντων, να κάνουν ό,τι να κάνουν σύμφωνα με τον αλγόριθμο που έχουν. Μόλις κάνουν detect κάποιο ανωδικό trend να αγοράσουν, μόλις κάνουν detect κάποιο καθοδικό trend να πουλήσουν, έτσι ώστε να μπορούν να κερδίσουν από χιλιάδες τέτοιες συναλλαγές, από λίγο, από marginally από κάθε συναλλαγή. Άρα, φαντάζεστε, αν παίζεις με 1 εκατομμύριο και κάνεις χιλιάδες τέτοιες συναλλαγές μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα με αυτό το εκατομμύριο, μπορείς να κερδίσεις μια πάρα πολύ ικανοποιητική απόδοση και μάλιστα με μηδενικό κόπο. Το αστεράκι εδώ πέρα είναι ότι πρέπει αυτό να τα κάνεις πάρα πολύ γρήγορα, και για να τα κάνεις πάρα πολύ γρήγορα μπορεί η ταχύτητα της πληροφορίας στις οπτικές ίνες να τρέχει με την ταχύτητα του φωτός, και είναι πραγματικά εντυπωσιακή ταχύτητα σήμερα, αλλά παρόλα αυτά για να φτάσει η πληροφορία, για παράδειγμα το χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης μέχρι τη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, που είμαι εγώ, θα πάρει μερικά δευτερόλεπτα, τα οποία αν περάσουν πολύ αργά. Άρα λοιπόν δεν μπορώ να κάνω high frequency trading από το σπίτι μου. Τι κάνουν λοιπόν οι εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με το HFT? Βρίσκουν γραφεία πάρα πολύ κοντά στο χρηματιστήριο, απέναντι, γύρω στα γύρω τετράγωνα, χρησιμοποιούν το μεγαλύτερο δυνατό bandwidth που μπορεί να έχουν για να μην έχουν καθυστερήσεις, ούτως ώστε να έρθει η πληροφορία σε αυτούς, να περάσει απέναντι από το New York Stock Exchange, να περάσει απέναντι στην εταιρεία που κάνει high frequency trading, και μέχρι να φτάσει από εκεί σε μένα που βρίσκομαι στην Ελλάδα ή που βρίσκομαι κάπου αλλού στη Νέα Υόρκη ή σε άλλο state των ΗΠΑ ή σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, σε αυτό το χρόνο λοιπόν που εγώ θα δω πρώτη φορά την πληροφορία, αυτοί ήδη έχουν κάνει χιλιάδες συναλλαγές και έχουν αποκομίσει κέρδος από αυτές τις συναλλαγές. Επίσης, για να το κάνουν αυτό, φυσικά χρειάζονται πολύ ισχυρούς υπολογιστές για να μπορούν να κάνουν compute και να τρέχουν τα υποδείγματα, τους αλγόριθμους που έχουν, τα μοντέλα τους πάρα πολύ γρήγορα για να βγάζουν τις προβλέψεις και να κάνουν τα transactions. Ακριβοί υπολογιστές λοιπόν, ακριβό real estate για να βρίσκονται πολύ κοντά στο New York Stock Exchange, στη Wall Street δηλαδή. Και επίσης χρειάζονται τους λεγόμενους quants, χρειάζονται δηλαδή τους ειδικευμένους στο finance, οι οποίοι ασχολούνται με το quantitative finance, το ποσοτικό finance. Είναι άνθρωποι highly specialized αυτό που κάνουν για να φτιάχνουν τον κώδικα και τους αλγορίθμους που χρειάζεται, έτσι ώστε όλο αυτό να είναι επιτυχημένο. Γιατί μόνο με τοποθεσία και μόνο με πολύ ισχυρούς υπολογιστές δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Χρειάζεσαι και τους ανθρώπους οι οποίοι θα κάνουν τους αλγορίθμους αυτούς, οι οποίοι θα τρέχουν συνεχώς σε αυτούς τους σούπερ υπολογιστές. Τώρα, αυτοί οι high frequency traders μπορεί να μην είναι πολλοί, δηλαδή σαν ποσοστό στο σύνολο των traders είναι μια μικρή μειοψηφία, αλλά παρόλα αυτά φανταστείτε τι γίνεται, είναι υπεύθυνοι για τα 2 τρίτα των συναλλαγών που γίνονται
στις χρηματιστηριακές συναλλαγές. Άρα είναι δυσανάλογο το μέγεθος των transactions που κάνουν με βάση το πώς είναι αυτή η high frequency trading. Και κυρίως αυτοί ανταγωνίζονται μεταξύ τους, γιατί υπάρχουν αρκετοί τέτοιοι οι οποίοι προσπαθούν να πάρουν την πληροφορία, όπως είπαμε, όσο δυνατόν πιο γρήγορα, να την επεξεργαστούν με το δικό της proprietary αλγόριθμο μοντέλο που έχουν, έτσι ώστε να μπορέσουν να κερδίσουν από αυτό. Εδώ πέρα βέβαια κάνουν και λιγάκι κάποια κολπάκια για να μπορέσουν να έχουν ένα competitive advantage σε σχέση με τους άλλους high frequency traders. Θα το αναλύσω αυτό σε άλλο βιντεάκι. Και ποιες είναι αυτές οι τεχνικές τις οποίες χρησιμοποιούν, και παραλαμβάνω δεν μας αφορούν εμάς, γιατί δεν προλαβαίνουμε εμείς να κάνουμε τέτοιες συναλλαγές. Άρα λοιπόν αυτό είναι το high frequency trading, όπου τα profit margins είναι πάρα πολύ μικρά, αλλά βασίζονται στα πάρα πολλά transactions, στις πάρα πολλές συναλλαγές που γίνονται. Σας είπα δεκάδες, εκατοντάδες ή και χιλιάδες μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα. Έτσι λοιπόν, it's all about milliseconds σε αυτό το trading. Τώρα, ποια είναι τα θετικά και τα αρνητικά του high frequency trading? Στα θετικά είναι η αυξημένη ρευστότητα που υπάρχει στην αγορά. Βέβαια, αυτοί συμμετέχουν σε αγορές τώρα όπως το New York Stock Exchange ή η αγορά του Nasdaq, οι οποίες είναι αγορές οι οποίες είναι ήδη highly liquid. Μειώνουν το volatility που υπάρχει στην αγορά, δηλαδή τη μεγάλη διακύμανση των τιμών, αλλά υπάρχει και το debate εκεί πέρα ότι μπορεί και να αυξάνουν τελικά το volatility, επειδή ακριβώς υπάρχουν διάφορα προβλήματα με αυτές τις συναλλαγές. Θα τα εξηγήσω και αυτά μετά. Και γενικότερα, για να προσπαθήσεις να είσαι μπροστά από όλους τους άλλους, πρώτος, και να κερδίζεις από όλο αυτό και να κερδίζεις περισσότερα, κοστίζει πάρα πολύ. Γιατί όπως είπαμε, χρειάζεσαι πολύ ακριβούς υπολογιστές, χρειάζεται ένα location που να είσαι πολύ κοντά για να έρχεται η πληροφορία πρώτη σε σένα, και χρειάζεσαι και ανθρώπους για να φτιάχνουν αυτούς τους αλγορίθμους και να τους εκπαιδεύουν και να τους επιτηρούν, και αυτοί είναι πάρα πολύ ακριβοί οι άνθρωποι για να τους έχεις στην εταιρεία σου. Ποια είναι τα προβλήματα λοιπόν τώρα που μπορεί να δημιουργηθούν? Ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα από αυτό είναι ότι αρχίζουν να αλληλεπιδρούν οι αλγόριθμοι αυτοί μεταξύ τους και αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι η πληροφορία που παίρνουν είναι πραγματική της αγοράς και όχι αντίδραση άλλων αλγορίθμων, με αποτέλεσμα σε πολλές περιπτώσεις να έχουμε πολύ απότομες πτώσεις ή ανόδους τιμών και να δημιουργείται ένα excessive volatility που διαφορετικά δεν θα το είχαμε. Δημιουργείται δηλαδή μόνο από τις αντιδράσεις, φανταστείτε εκατοντάδες τέτοιους high frequency traders με τους αλγορίθμους τους που παίρνουν συνέχεια πληροφορία, την επεξεργάζονται και αντιδρούν. Και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε φαύλο κύκλο, είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω, χωρίς να υπάρχει κανένας πραγματικός λόγος στην αγορά. Δηλαδή, δεν υπάρχουν από κάτω τα fundamentals, δεν έχουν αλλάξει έτσι ώστε να παρατηρηθούν τόσο μεγάλες αυξομοιώσεις είτε στον όγκο των συναλλαγών, στο volume, είτε αυξήσεις είτε μειώσεις στις τιμές. Σε ένα επόμενο βιντεάκι λοιπόν θα μιλήσω για τα κόλπα που κάνουν αυτοί οι high frequency traders και θα μιλήσω για το quote stuffing και για το spoofing, που είναι η μέθοδοι που χρησιμοποιούν για να μπερδεύουν τους υπόλοιπους ανταγωνιστές τους. Αυτά, γεια σας.